εσωτερικό αυτό. Δεν το καταλαβαίνω. Ανταλλακτικά. Πήγανε 3 άτομα στην Αμερική. Άκου, Κατερίνα. Πήγαν 3 άτομα στην Αμερική. 3 άτομα στην Αμερική. Ναι. Υπήρχε εκεί ένα κέντρο μεταμοσχεύσεων και είχαν από όλα τα ανταλλακτικά ό,τι θέλεις. Πήγαν να τίνω, ένας κοίησε σερ, και ο άλλος κοίησε μπουδάρ, και ο άλλος κόπεν τον λίνατ. Πάνε και κά. Μπαίνω πρώτος απές, λέει σας παρακαλώ ένα δεξί χέρι, ήθελα αντρικό. Λέει μισό και λεπτό να κοιτάξω τα ράφια, λέει τι έχω να δω. Αυτά έτσι, άρα λέει δεν έχω τίποτα κύριε μου, λέει. Βλέπω ένα δεξί γυναικείο, άμα θέλετε, εντάξει, το πειράζει. Λέει, φάτσε το μανίκου, τι θα φαίνεται. Λέει, θα είναι λίγο λεπτό, ναι, το πειράζει. Βάλω να το γάμε τώρα, γυναικείο αντρικό, βάλω. Σέγγι να το που λες. Πάει ο άλλος, λέει έναν αριστερό μποδάρ. Λέει μισό λεπτό να κοιτάξω στο ράφι, τερί. Δεν υπάρχει τίποτα. Γυναικείο έχω, άμα θέλετε. Εντάξει, βάλω σας ένα γυναικείο να φορείς το πανταλόνι από πάνω. Μη βάφεις τα νύχια, ρε παιδί μου. Λεπτομέρεια. Έτσι έγκαι να το. Πάει ο άλλος, λέει, κόβεν το λιμ σε εργατικό ατύχημα. Τώρα φτάω. Μισό λεπτό. Πάλι. Δεν έχω τίποτα. Από ό,τι βλέπω μόνο μια προβοσκίδα ελέφαντα έχω. Δεν προβοσκίδων. Στο άρο που θα είναι και τρανό, λέει εκείνο. Πάτα το, λέει, βάλτο. Βάλια το. Συναντιόνταν μετά από 2-3 μήνες ή 3 σπα, φίλοι. Να θερούν πως πάει τα πράγματα. Λέει ο πρώτον. Άσε μαλάκες το παθάνω, άσε μαλάκες το παθάνω. Λέει το παθέτω. Ρε μόλις σε λέει πάγουρο, λέει, από Μαναχώνα θα με κάθεται δείτε στο Γιάννη, από Μαναχώνα πάει να πιάνει τα κάκαλα. Λέει αυτό. Εσύ τίποτα και παθάτσα, άντε μαλάκα, άντε. Άμα κάθεται άνθρωπος ο Γιάννη, μου λέει, άντρας, το ποδάρ Μαναχών πάει έτσι και ανοίγεται, λέει, κατευθείαν, λέει. Μη καλατσεύεται, λέει ο τρίτος. Γιατί? Μόνο τον άλλο ρε μαλάκες, λέει το έπαθες. Ρε εγώ ότι ευρύχ πιάνια το κεφάλι του στον κόλο.